Μου κάτσε να πάω στα πάνω του Μαντρί. Μην με πούνε Γιώργο καυγαζί και καυγαζής δεν είμαι. Ωρα Μανούλα, γεια σας παιδιά, αντίο, χαίρετε, καλή εβδομάδα, καλό μήνα, καλή χρονιά. Όλα μαζί τα από βλάχος μας έχει υποχρέωση. Αχ, Μανουλίτσα μου, πάει στην οργία από την κάπου. Μια ο Μπαρμπαγιώργος τσακώνεται, μια ο Βελιγέκας, μια η Αγλαία με τα παιδιά. Να στην οργή δεν μπορούμε να κοιμηθούμε. Ορίστε, θα πέσω εδώ να κοιμηθώ. Για κάτσε εδώ, έχει ωραία βρωμάτσα. Κάτσε στον υλικό πως είναι παιδιά και με γρελάει θέμα το γονιό του. Έτσι και το πιάσω, θα του βγάλω τα αυτιά, θα τα ξεκολλήσω. Να σε πιάσω γρουσούζικο, να σε πιάσω. Πού ήταν θέμα το γονιό του, εδώ δεν ήταν τώρα. Ποιος είναι ρε παιδιά? Ο Ντίκη. Μπράβο, ένας άντε, φωνάζετε όλοι μαζί, δεν πειράζει. Ο Ντίκη ήτανε, φωνάζετε κιόλας. Αρουραίος ήταν αυτός που είναι αρουραίος. Άσε μας κάτω μωρέ καημένοι. Ορίστε, όλοι φωνάζουν από Ντίκη, ένας αρουραίος πότε. Ορίστε. Μα το γονιό, τι λέτε ρε παιδιά, δεν έχει ποντίκι εδώ πέρα. Έφυγε. Ένας βαρύτονος έφυγε. Έφυγε, πού ήταν, εδώ ήταν και με καρκανούσε. Αχ Μανούλα μου, δεν ήταν ο γιος μου ρε παιδιά, εγώ νόμιζα ότι ήταν το παιδί μου. Δεν είναι θέμα το γονιό του. Θα πέρασε και κάτσε ξανακοιμηθώ, αν θα ξανακοιμηθείς τώρα. Πάλι υπάρχει θέμα το γονιό του, το πιάσω τώρα. Να δω θέμα το γονιό του. Στην οργή έσπασα τον νεροκολόγητο. Κάτσε. Εδώ δεν ήταν, πού ήταν ρε παιδιά, θα το πιάσω, δεν μου γλιτώνει. Πού ήτανε παιδιά, έτσι και το δείτε να μου φωνάξετε. Πίσω μου είναι, πού το? Ρε παιδιά με κοροϊδεύετε. Ναι. Και τι παίζω εγώ εδώ πέρα, να βγω έξω να κάνω, ορίστε. Θα το πιάσω, δεν μου γλιτώνει. Πίσω! Αφού φωνάζετε. Κλώσσε με. Άμα το λες εσύ, θα το κλωσίσω. Εντάξει, ό,τι πείτε. Εγώ παίρνω εντολές. Πίσω! Τα κουλά! Ρε παιδιά, αυτό δεν είναι ποντίκι. Αυτό μοιάζει σαν τρακτέρ. Αυτό έλεγα και εγώ, αλλά... Εσύ το έλεγες, αλλά πού να ακούσω εγώ.